Γεια σας φίλοι μου, είμαι ο Νίκος από το Nix High Tech. Πριν μερικές μέρες έκανα δοκιμή μια δυνατότητα που έχει η εφαρμογή Litchi και είναι το Follow, το οποίο είναι ένα tracking του χειριστηρίου στην ουσία, δηλαδή το drone ακολουθεί το GPS του χειριστηρίου. Σήμερα έκανα την ίδια δοκιμή με μια άλλη εφαρμογή η οποία λέγεται Drone Link και πάμε αμέσως να δούμε το βίντεο και τι ρυθμίσεις κάνουμε για να λειτουργήσει αυτή η δυνατότητα και στο Drone Link και να δούμε αν είναι καλύτερη ή όχι. Ξεκινάμε, πατάμε την εφαρμογή Drone Link και μόλις ανοίξει, η Drone Link εφαρμογή είναι με πληρωμή και αυτή όπως και η Litchi, και μόλις ανοίξει πατάμε στο σχέδιο που έχω αγοράσει, πατάμε το κεραυνό κάτω δεξιά το τέταρτο εικονίδιο και μας βγάζει τις διάφορες λειτουργίες. Πατάμε το follow και ξεκινάμε. Μας λέει ξεκινήστε τώρα, πατάμε στο το κουμπί Get Started που λέει και ξεκινάμε να κάνουμε τις ρυθμίσεις που χρειάζονται. Ξεκινώντας, η πρώτη καρτέλα καθώς και οι δύο επόμενες μας λένε ότι το drone πρέπει να βρίσκεται μακριά από το χειριστήριο τουλάχιστον 30 πόδια ή 9 μέτρα, γιατί το GPS δεν έχει ακριβή θέση, έχει μια απόσταση στην καλύτερη περίπτωση το 1 μέτρο που είναι λίγο πιθανό και συνήθως 2 με 3 μέτρα ακτίνα έχει ο κύκλος του σημείου που μας δείχνει το GPS, οπότε τα 9 μέτρα είναι αρκετά για να μπορεί η κάμερα του drone, το field of view της κάμερας, να μπορεί να βλέπει το αντικείμενο που έχει το χειριστήριο. Δηλαδή το αυτοκίνητο ή ένα άτομο ή οτιδήποτε. Επίσης το ίδιο μας λέει και η δεύτερη καρτέλα, ότι το GPS και το υψόμετρο δεν είναι ακριβή, οπότε θα έχουμε κακό αποτέλεσμα αν είμαστε κοντά. Οπότε φροντίστε να πετάτε πιο μακριά από τα 30 πόδια. Και όσο πιο μακριά τόσο το καλύτερο. Και η τρίτη καρτέλα μας λέει το ίδιο πράγμα πάλι, ότι όσο πιο μακριά είμαστε τόσο καλύτερο αποτέλεσμα θα έχουμε. Και τώρα ξεκινάμε με τις πραγματικές ρυθμίσεις και στο βήμα 4 υπάρχει η ρύθμιση Customize Advanced Settings. Αυτό το βάζουμε στο ναι για να μπορούμε, παρόλο όταν ξεκινήσει το follow, να μπορούμε να κάνουμε ρυθμίσεις, να αλλάξουμε θέση στην κάμερα, το gimbal να κινήσουμε και οτιδήποτε άλλες ρυθμίσεις θέλουμε να κάνουμε, χωρίς όμως να σταματάει το follow. Το βάζουμε στο ναι και πατάμε το next. Το επόμενο βήμα, το 5, μας λέει RC Stick Input. Αν το ενεργοποιήσουμε αυτό, μπορούμε να ρυθμίσουμε ανα πάσα στιγμή όσο είμαστε στο follow, να ρυθμίσουμε το ύψος που θα έχει το drone και την απόσταση από το χειριστήριο. Και όπως είδατε, δεν υπάρχει κάπου επιλογή να ρυθμίσουμε το ύψος και την απόσταση από πριν, όπως είναι στο Litchi. Οπότε με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να πάμε το drone μας εκεί που θέλουμε και το κάνουμε είτε πριν πατήσουμε να ενεργοποιηθεί το follow, είτε και κατά τη διάρκεια του follow. Πατάμε και σε αυτό yes και πάμε στο next. Το βήμα 6 είναι το Dynamic Home Point, που σημαίνει ότι αν το βάλουμε ναι, κάθε φορά που μετακινείται το drone στη νέα του θέση θα ξανακάνει home point. Οπότε όταν χρειαστεί να κάνουμε return to home όταν τελειώσουμε το follow, θα έρθει κοντά μας και όχι στην αρχική θέση που ξεκίνησε. Οπότε καλό είναι να το έχουμε πάντα ναι αυτό. Πατάμε next. Το βήμα 7 μας λέει για altitude tracking, που σημαίνει ότι όταν είναι ναι, θα ακολουθεί το νέο υψόμετρο, τη διαφορά υψομέτρου από το χειριστήριό μας, δηλαδή όταν ανεβαίνουμε προς το βουνό και ανεβαίνει σε υψόμετρο το χειριστήριό μας, από την εφαρμογή από το κινητό μας το βλέπει αυτό, τότε και τα 60 μέτρα ή τα 50 που το έχουμε βάλει παράδειγμα το drone να βρίσκεται, θα προστίθεται κάθε φορά και πόσο ύψος έχουμε ανέβει στο δρόμο, ή θα μειώνεται όταν κατεβαίνουμε. Οπότε το βάζουμε και αυτό ναι και πατάμε επόμενο. Το βήμα 8 μας λέει αν θέλουμε να ξεκινήσει το βίντεο αυτόματα με το που ξεκινήσει και το follow ή όχι. Αυτό το βάζουμε όπως θέλουμε. Εγώ το έχω στο ναι να ξεκινάει, γιατί καμιά φορά το ξεχνάω και χάνω κάποιο πλάνο, ή αν δεν το πάρω είδηση καθόλου μπορεί να χάσω και όλο το πλάνο, οπότε καλό είναι να είναι στο ναι και αυτό.
πατάμε next. Το επόμενο βήμα, το 9, είναι ένα warning το οποίο μας λέει αν είμαστε σε θέση να μπορέσουμε να σταματήσουμε το follow και να λειτουργήσουμε το drone μας σε περίπτωση κάποιο emergency που θα συμβεί. Πατάμε ναι και σε αυτό και πατάμε next. Και τελείωσαν τα βήματα και εδώ έχουμε μια προεπισκόπηση όλων των ρυθμίσεων που έχουμε κάνει. Όπως βλέπετε δεξιά υπάρχει μια μπάρα, αν την πάμε προς τα κάτω είναι όλα τα βήματα. Πατάμε continue, γράφει generating και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το follow. Πατώντας το σύμβολο του play, πατάμε και ξεκινάει αυτομάτως το follow. Τώρα θα βάλω χειροκίνητα το ύψος και την απόσταση που θέλω να με ακολουθήσει. Θα ρυθμίσω και το gimbal στη θέση που είναι που θέλω να έχει καλύτερη οπτική. Και από εκεί και πέρα ξεκινάμε την κίνησή μας, το περπάτημα ή με το αυτοκίνητο που θα κάνω εγώ το δοκιμή και θα αρχίσει να μας ακολουθεί. Εδώ πέρα το που μόλις ξεκινήσει, όταν πάμε να κάνουμε κίνηση μας βγάζει ένα control override joystick, πατάμε dismiss, είναι επειδή κάνουμε τις κινήσεις, τις advanced ρυθμίσεις που είχαμε πει πιο πριν. Επίσης να πω εδώ δεν το λίτσι, μπορούμε να επιλέξουμε και από ποια κατεύθυνση θα μας ακολουθεί, δηλαδή αριστερά, δεξιά, μπροστά, πίσω. Εδώ στο Drone Link δεν το κάνει αυτό και κάθε φορά που αλλάζουμε πορεία σε διάφορες στροφές αλλάζει μόνο το θέση, αλλά δεν μπορούμε να επιλέξουμε εμείς ποια θέση θέλουμε να έχει. Δηλαδή αν το βάλουμε να μας ακολουθεί από πίσω και κάνουμε μια αριστερή ή δεξιά στροφή, κάποια στιγμή θα μας ακολουθεί στα πλάγια και όταν γυρίσουμε ανάποδα θα μας ακολουθεί από μπροστά. Και ανά πάσα στιγμή μπορούμε να αλλάξουμε θέση εμείς με το χειριστήριό μας. Ωραία, έχω φτάσει στα 64 μέτρα ύψος και στα 135 μέτρα απόσταση. Τώρα αυτό έβαλε ένα τυχαίο νούμερο να είμαι σίγουρο στην γύρω περιοχή, να μην έχω κάποιο πρόβλημα με εμπόδια και οτιδήποτε συμβεί να έχω κάποια απόσταση. Εδώ να πω στο Drone Link δεν δουλεύει το απάστο στο follow όπως δουλεύει στο Litchi. Επίσης δεν μπορούμε να κάνουμε zoom. Οπότε αν θέλουμε ένα κοντινό πλάνο και σε μέρη που δεν υπάρχουν εμπόδια μπορούμε να κατεβούμε αρκετά πιο κάτω και πιο κοντά για να μπορούμε να έχουμε μια εικόνα κάπως κοντινή. Λοιπόν, ωραία. Πατάμε τώρα το play αφού το έχω θέσει στη θέση που χρειάζεται και ρύθμισα το gimbal στις κατάλληλες μοίρες και πατάμε το play. Ξεκινάει μια αντίστροφη μέτρηση και μόλις τελειώσει έχει πάρει τη θέση του. Όπως βλέπετε πάνω εκεί που είναι το κουμπί της παύσης λέει το ύψος και την απόσταση. Την τρέχουσα, την πραγματική που δείχνει το GPS. Και όπως βλέπετε μέσα στην έχει μια παρένθεση δίπλα από το α που λέει 64 μέτρα και λέει το συν 0,1 και αυτά είναι το υψόμετρο παραπάνω ή παρακάτω από τα 64 μέτρα που βρίσκεται το χειριστήριο, το κινητό μας στην ουσία. Τώρα έχουμε ξεκινήσει και βρίσκεται μπροστά μας το drone, όπως βλέπετε και η κάμερα ξεκίνησε από μόνη της. Τώρα θα κάνω μια μικρή διαδρομή, ίσα για να δείτε πώς λειτουργεί. Όπως εγώ βλέπω ότι είναι λίγο πιο ομαλές οι κινήσεις του drone από ό,τι ήταν στο Litchi. Είναι πιο καλό το πλάνο, δηλαδή δεν έχει τα απότομα κουνήματα που έκανε στο Litchi. Και εδώ βέβαια κάνει κάποια, αλλά όχι τόσο πολύ. Εδώ έχω σταματήσει και κάνω προσπάθειες να δω αν μπορεί να κάνει zoom τελικά ή όχι με κάποιο τρόπο και προσπαθώ να το δοκιμάσω, αλλά τελικά όντως δεν κάνει zoom και να το φέρω και λίγο πιο κοντά επί της ευκαιρίας γιατί το έχω αρκετά μακριά και να συνεχίσουμε λίγο την πορεία, να κάνω και μερικές στροφές που έχει πιο κάτω δρόμους για να δείτε ότι αλλάζει κάπως την πορεία του και δεν είναι ευθεία μπροστά μας και μετά από μια μικρή διαδρομή να το σταματήσω γιατί δεν υπάρχει λόγος να κάνω πολύ μεγάλη απόσταση. Αυτό το βίντεο ήταν πιο πολύ για να δείξω πώς
πώς γίνεται η διαδικασία όλη του follow, παρά να κάνω ολοκληρωμένο παράδειγμα, μια μεγάλη διαδρομή. Αυτό, αν θέλετε, πέστε μου στα σχόλια από κάτω. Αν θέλετε να κάνω μια μεγάλη διαδρομή και να δείξω πώς τα πήγε η εγγραφή όλη και οι κινήσεις του drone, να το κάνω σε ένα άλλο βίντεο χωρίς να μπω σε όλη τη διαδικασία όλων των ρυθμίσεων. Όπως βλέπετε εδώ έχει πάει αριστερά από το αυτοκίνητο, επειδή ήταν μια ελαφρά στροφή προς τα αριστερά, και τώρα που ξανά έστρεψα λίγο πάλι και ήρθε στην ευθεία, είναι πάλι μπροστά μας, και τώρα όπως βλέπετε πήγε από τα αριστερά μας, διαγώνια, υπογωνία. Αν είχαμε πιο μεγάλη στροφή θα πήγαινε τελείως στα αριστερά και ούτου καθεξής. Ως εδώ είναι αρκετά νομίζω, είδατε πως συμπεριφέρεται. Τώρα εδώ στο σταμάτημα έκανε μια πολύ απότομη κίνηση, και αυτό γιατί σταμάτησα απότομα το αυτοκίνητο και με την ταχύτητα που είχε έκανε την απότομη κίνηση. Τώρα ξαναρυθμίστηκε και εδώ το σταματάω, πατώντας την παύση και μετά το Χ. Αυτό ήταν το βίντεό μας για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν θέλετε κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και πατήστε και το κομπανάκι για να μην χάνετε τυχόν νέα βίντεο που βάζω κατά καιρούς. Και αφήστε τα σχόλιά σας από κάτω τι πιστεύετε για το follow του Drone Link. Είναι καλύτερο από το Litchi ή όχι, και γιατί? Εγώ πιστεύω ότι είναι αρκετά πιο ομαλό, όπως είπα και στο βίντεο. Δεν κάνει απότομες κινήσεις όταν αλλάζει πορεία, οπότε δίνει ένα πιο καλό αποτέλεσμα στο βίντεο. Ραντεβού στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!